Πάμε στο στούντιο, φίλες και φίλοι. Στο στούντιο θα καλησπερίσουμε δύο νέους ανθρώπους, δύο νέους επιστήμονες, οι οποίοι αποφάσισαν να πάρουν την τύχη στα χέρια τους και όλα τα χαρτιά που είχαν από τις σπουδές τους να τα κάνουν κάτι άλλο. Ο κύριος Γιώργος Μπάλας, μηχανολόγος, μηχανικός σύμβουλος επιχειρήσεων. Καλησπέρα σας, κύριε Μπάλα. Και ο κύριος, να είστε καλά, Αλέξανδρος Τούλιας, πολιτικός μηχανικός αναλυτής σε μεγάλο επενδυτικό σχήμα στη Γερμανία. Καλησπέρα. Βαριά χαρτιά είχατε. Έχουμε. Έχετε. Θέλω να πω είχατε με την έννοια ότι επαγγελματικά Σίγουρα. τα έχετε λίγο αφήσει τώρα. Ναι. Να πω λοιπόν λίγο στους φίλους μας ότι ο κύριος Μπάλας και ο κύριος Τούλιας με αυτές τις περγαμηνές αποφάσισαν να κάνουν μια πολύ μεγάλη στροφή επαγγελματικά και να κάνουν τι. Θέλετε να μας τα πείτε καλύτερα εσείς, κύριε Μπάλα, τι αποφασίσετε να κάνετε? Βεβαίως. Θα σας διηγηθούμε λίγο την ιστορία μας, ναι. Να γνωστοποιήσουμε την ελληνική πίτα, παραδοσιακή σπανακόπιτα τυρόπιτα, στο εξωτερικό, ξεκινώντας από την Αμερική. Δηλαδή, ένας μηχανολόγος και ένας πολιτικός μηχανικός έχουν βάλει όλοι τους την τεχνογνωσία. Την τέχνη, σωστά. Για καλές ελληνικές πίτες, σπανακόπιτα τυρόπιτα με χειροποίητο φύλλο, οι οποίες θα φύγουν κατευθείαν για Αμερική όμως, φίλες και φίλοι. Καταρχήν, κύριε Τούλια, ποιος την είχε αυτή την ιδέα? Η ιδέα ήταν προϊόν ζύμωσης, καταρχάς. Όπως ζυμώνετε την πίτα τώρα. Ακριβώς έτσι. Ναι. Χρησιμοποιούμε ορολογία. Είμαστε τρεις φίλοι μηχανικοί. Ναι. Και θέλαμε να κάνουμε κάτι το οποίο έχει σχέση με το διεθνές εμπόριο. Και είδαμε ότι κοιτάξαμε να δούμε τι μπορεί να προσφέρει η Ελλάδα σε εμάς. Ναι. Και είδαμε ότι η Ελλάδα έχει προσφέρει πάρα πολύ καλό φαγητό. Ο κόσμος εξωτερικό και δει στην Αμερική αγαπάει την ελληνική γεύση και είπαμε ας κάνουμε ελληνικά προϊόντα. Δεν το φοβηθήκατε όμως? Δηλαδή, εσείς άλλα σπουδάσατε, άλλα φάγατε τα χρόνια σας στα θρανία με άλλα πράγματα. Δεν το φοβηθήκατε αυτό το αντικείμενο? Ναι, να πω το εξής. Όταν εννοούμε εξαγωγές, καταρχάς, τον τελευταίο καιρό οι εξαγωγές είναι συνώνυμες του τροφίμου. Η Ελλάδα όντως έχει από τα καλύτερα ευλογημένα τρόφιμα. Παρ' όλα αυτά, έτσι υπάρχουν. Η Ελλάδα εξάγει software, εξάγει υπηρεσίες, εξάγει τουρισμό. Παρ' όλα αυτά, αυτό που κατανοούσαμε καλύτερα είναι το τρόφιμο. Άρα, θέλαμε να επιλέξουμε ένα τελικό τρόφιμο, ελληνικό τρόφιμο, από ελληνικές φρέσκες πρώτες ύλες. Ναι. Άρα, φρέσκα ελληνικά τυριά, φρέσκο ελληνικό σπανάκι και δεν ξέρω τι άλλα χόρτα, φρέσκο φύλλο. Τις συνταγές από πού τις πήρατε? Οι συνταγές είναι παλιά συνταγή από Πάπου προς Πάπου. Ναι. Εγώ η καταγωγή μου είναι από Ήπειρο και έτσι η συνταγή είναι υπηρώτικη. Που φημίζεται Ήπειρος για τις πίτες. Δεν ήταν και τόσο δύσκολη η επιλογή. Ναι. Η πίτα. Άρα αυτό που βλέπουμε τώρα εδώ, βλέπουμε Δήμητρα λοιπόν, σπανακόπιτα, τυρόπιτα. Έχει μέσα ατομικά πιτάκια. Τι έχει αυτό? Έχει 12 ατομικά πιτάκια στριφτάρια, ναι. Τα οποία προορίζονται καθαρά για την αγορά, για αγορές του εξωτερικού. Και ξεκινάμε με την Αμερική και ο λόγος αυτός είναι επειδή έχουμε ζήσει και έχουμε εργαστεί στην Αμερική. Άρα γνωρίζουμε καλύτερα τον τρόπο προσέγγισης του κοινού εκεί. Σας λέγανε Αμερικάνοι, εσείς οι Έλληνες έχετε ωραία χώρα, έχετε ωραίο ήλιο, αλλά έχετε και ωραίο φαΐ? Θέλοντας και εμείς, η Ελλάδα είναι στο προσκήνιο στην Αμερική τα τελευταία χρόνια. Και λόγω της κατάστασης της ευρύτερης, αλλά και λόγω και του ελληνικού γιαουρτιού. Γενικά μας ξέρουν, μας αγαπάνε, ξέρουν την Ελλάδα, έχουν έρθει και θέλουν να ξανάρθουν στην Ελλάδα. Οπότε τι καλύτερο να τους δείξουμε και ένα επιπλέον όπλο μας. Πώς θα πηγαίνουν όλα αυτά τα κουτάκια με τις πίτες στην Αμερική και θα είναι προς κατανάλωση άρτια? Αυτά φεύγουν με κατεψυγμένα containers από την Αθήνα, γιατί παρασκευάζονται εδώ, και πάνε σε κάποιον διανομέα στην εκάστοτε πολιτεία όπου στοχεύουμε. Στην Αμερική θα πάνε σε μεγάλες αλυσίδες σούπερ μάρκετ, πού θα πολλούνται? Κυρίως στοχεύουμε μεγάλες αλυσίδες σούπερ μάρκετ και ο λόγος είναι ότι είναι πιο εύκολα τα logistics. Θα θέλαμε πάρα πολύ να πάμε και στο food service, όπως είναι οι φούρνοι και άλλα εστιατόρια. Αλλά εκεί πέρα είναι αρκετά δύσκολο και για εμάς, αλλά και για αυτούς να αποκτήσουμε το προϊόν. Θέλω να δούμε λίγο ένα τρέλερ που έχετε ετοιμάσει. Να παρακολουθήσουμε, να δούμε δηλαδή λίγο εικόνα από όλο αυτό που περιγράφουμε και ξαναγυρνάμε στην κουβέντα μας. Βέβαια. Guys, I'm hungry. Beat of a song, you're buzzing in my head, I could bomb down. Listen to the beat of a song, you're buzzing in my head. I've got the fresh peanuts. Sweet sound, trusted to the boogie line. Sweet sound, trusted to the boogie line. Sweet sound, trusted to the boogie line. King Kong Fire.
song buzzing in my head like a bomb dome. Listen to the beat, a bit of a song buzzing in my head like a bomb dome. Standing alive with a kick on fire, through the kick on drive on the Japanese boogie. What's the matter with me? What's the matter with me? I'm playing like a shaking under the coconut tree. A beat of a song buzzing in my head like a bomb dome. Listen. Ωραία, αφού μας λιχουδέψατε τώρα ώρα που είναι, πείτε μου ότι έχετε φτιάξει εσείς και πίτες, ξέρετε. Πριν τις πίτες, να σας πω ότι ό,τι έχει σχέση με βίντεο, με φωτογραφίες, με κοινωνικά δίκτυα, με γραφικά κτλ. Είναι όλα. Ναι, handmade δηλαδή, όλα. Είναι όλα, ναι. Τι να κάνουμε, έχουμε αναγκαστεί να γίνουμε. Πολυτεχνίτες ναι. και ουχή ερημοσπίτες. Πείτε μου τώρα ότι ξέρετε να κάνετε και πίτες. Βεβαίως, και όχι μόνο. Δηλαδή, συγγνώμη, κύριε Μπάλα, Γιώργο, ανοίγουμε φύλλο κανονικά. Ξέρεις να φτιάχνεις την πίτα και να ανοίγεις φύλλο. Γιατί όχι. Τι λες τώρα, περιζήτη τι γαμπρή είστε. Σας έχουμε φέρει και να δοκιμάσετε κιόλας. Θα δοκιμάσουμε, να είστε σίγουροι. Θα δοκιμάσουμε. Άρα πήρατε τη συνταγή πάπου προς πάπου. Την κάνατε μόνοι σας, είδατε ότι σας αρέσει, ότι γίνεται καλή και από εκεί και πέρα φτιάξατε τη μονάδα σας, ναι. Να πούμε το εξής, ότι. Να πείτε ό,τι θέλετε. Εκτός από τους τρεις φίλους και συνεργάτες, είμαστε μια ομάδα που υποστηριζόμαστε και από μεγάλο εργοστάσιο και από όλους τους τεχνικούς τροφίμων κτλ. Ναι. Προκειμένου να ανταποκριθούμε στις μεγάλες απαιτήσεις της αμερικάνικης αγοράς. Μιλάμε για μια πλήρως ανταγωνιστική αγορά. Μιλάμε για μια αγορά που με το καλημέρα σου ζητάνε τα πιστοποιητικά που φέρει το προϊόν. Θα βγάλετε άλλα προϊόντα εκτός από αυτά. Αυτό είναι μόνο η αρχή ουσιαστικά. Ναι, το κάνουμε αρχικά για να δούμε έχετε πώς πιάνει. βλέψεις. Όπως, για πείτε μου τι άλλο. Κοιτάξτε, στην αρχή πρέπει να το κάνουμε για να δούμε λίγο την αγορά, να δούμε τις κακοτοπιές. Σωστά. Άρα να μάθουμε την αγορά. Και μετά, άπαξ και πάει καλά, εμείς πατάμε πάνω στον τεμέτρα και ύστερα μπορούμε να κάνουμε μπουγάτσα, μπορούμε να κάνουμε κρεατόπιτα όπως συζητάγαμε αυτές τις μέρες. Έχετε το πλάνο, μπράβο. Μπορεί να κάνουμε κρασί, το οτιδήποτε. Απλά θέλουμε να προωθήσουμε Ελλάδα. Άπαξ και είναι ελληνικό, γιατί να μην το κάνουμε. Θα το ξαναρωτήσω, δεν φοβάστε? Κάθε μέρα. Κάθε μέρα συλλογιζόμαστε, κάθε μέρα αναπροσδιορίζουμε τους στόχους μας, κάθε μέρα κοιτάμε που είμαστε, τι κάναμε, που είμαστε και που θέλουμε να φτάσουμε. Αισθάνεστε άβολα, να ρωτήσω πρώτα εσάς, που το αντικείμενο που σπουδάσατε είναι μηχανολόγος μηχανικός. Φαντάζομαι για να το επιλέξετε το θέλατε και Ναι. ήταν μεράκι, δεν ήταν? Να πω τη γενική αλήθεια, αυτό που ξέρει και ο περισσότερος κόσμος για τους μηχανικούς είναι, και το πιστεύω αυτό που λέω, ότι το Πολυτεχνείο και γενικά το Πανεπιστήμιο, πόσο μάλλον το Πολυτεχνείο, σου δίνει κάποιο τρόπο σκέψης. Αυτός ο τρόπος σκέψης μπορεί να χρησιμοποιηθεί είτε σε τομέα της μηχανολογίας είτε και σε άλλους τομείς. Άρα πήρατε γνώση που την κάνετε και κάτι άλλο αυτή τη γνώση. Ούτως ή άλλως και οι πίτες είναι ένα προϊόν το οποίο από πίσω είναι ένα εμπόριο. Η διαδικασία της εξαγωγής έχει κάποιες υποδιαδικασίες. Ναι. Οι υποδιαδικασίες έχουν πολλά προβλήματα. Τα προβλήματα πρέπει να επιληθούν. Σε ό,τι αφορά αυτή την ειδικότητά σας, και θα πάμε να δούμε άλλο ένα βιντεάκι που λέγεται New York. Σε ό,τι αφορά αυτή την ειδικότητά σας του μηχανολόγου μηχανικού, Ναι. την εξασκήσατε ποτέ? Ναι, ναι. Και τι, η ανεργία σας έκανε, η κρίση σας έκανε? Δεν θα το έλεγα. Από την αρχή της προσπάθειας αυτής με τον Αλέξανδρο θέλαμε ένα πράγμα. Θέλαμε να ασχοληθούμε στη ζωή μας με πράγματα δημιουργικά. Ναι. Η μηχανολογία, μιας και το θίξατε, είναι μια πλέον δημιουργική ενασχόληση. Παρ' όλα αυτά, αυτό που μας τραβούσε στην Ελλάδα, στη δεδομένη χρονική στιγμή, είναι κάτι που είναι πιο εξωστρεφές. Είναι κάτι που έχει εμπορική φύση. Ναι. Είναι κάτι που είναι διεθνές. Είναι κάτι που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη μαεστριά μας και τη δημιουργικότητά μας και τη φαντασία μας. Να ρωτήσω και τον Αλέξανδρο, πολιτικός μηχανικός. Σχεδίασες, έφτιαξες σπίτια? Και εγώ είμαι πολιτικός μηχανικός και είναι και ο τρίτος της παρέας, ο Γεράσιμος ο Καλτσάς. Έχουμε ασχοληθεί ως μηχανικοί, αλλά ελάχιστα, γιατί μετά ο καθένας μας έκανε σπουδές. Πώς σας βγήκε σε έτσι? εντελώς άλλο πράγμα. Δεν το μετανιώσατε όμως? Καθόλου. Ναι. Αλλά όπως είπε και ο Γιώργος, ο μηχανικός είναι αυτό. Ο μηχανικός δεν σου βρίσκει την τέλεια λύση, γιατί δεν υπάρχει, σου βρίσκει την καλύτερη λύση. Ίσως επίλυση προβλημάτων. Επίλυση προβλημάτων. Ναι. Άρα σχεδιάζεις οικοδομή σπίτες τώρα. Κάπως έτσι θα μπορούσαμε να το θέσουμε. Πάμε να δούμε το βίντεο για τη Νέα Υόρκη και γυρνάμε και πάλι. Stop me now. Don't stop me. 'Cause I'm having a good time, having a good time. I'm a shooting star leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like Lady Godiva.
make man out of you. Don't stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me now. 'Cause I'm having a good time. Don't stop me now. Yes, I'm having a good time. I don't wanna stop at all. Είχε όλα αυτά η Νέα Υόρκη και αυτό που δεν είχε αλλά θα αποκτήσει είναι η Πίτες Δήμητρα. Ωραία. Εμείς που δεν έχουμε πάει στη Νέα Υόρκη πήραμε και γεύση. Αλέξανδρα, έτσι είναι η Νέα Υόρκη, όλη αυτή η τρελά. Είναι μια τρελή πόλη και αυτό είναι ουσιαστικά που κάνει και μοναδική. Ναι. Είναι μια τρελή πόλη. Είσαστε φίλοι από παιδιά ή στα φοιτητικά σας χρόνια βρεθήκατε? Στα φοιτητικά βρεθήκαμε και μετά κολλήσαμε όταν ανακαλύψαμε το κοινό πάθος για κάτι δημιουργικό. Πραγματικά ήθελα να πω ότι για να ξεκινήσει μια εταιρεία, μια νεοφυή εταιρεία, το startup που λένε, ένα από τα πιο σημαντικά κομμάτια, το λέω και το πιστεύω, είναι να βρει κατάλληλους συνεργάτες. Σωστό. Δεν είναι Τώρα, μόνο να έχει το στομάχι, είναι και να βρει κατάλληλους λύσε μου συνεργάτες. μια απορία όμως. Στο ελληνικό κράτος, που όλοι ξέρουμε ότι όλα αυτά τα χαρτιά που έχω εδώ μπροστά μου είναι ελάχιστα για να εγώ τώρα θέλω να κάνω μια επιχείρηση. Ακριβώς. Αυτά εδώ που έχω είναι το τίποτα. Χρειάζομαι ένα πάκο μέχρι εδώ πάνω. Αυτό πώς το παλέψατε? Κάτι έξω χθες ότι γίνεται και μέσω ίντερνετ, οπότε ίσως είναι πιο εύκολο πλέον. Δεν σας έχει πνίξει δηλαδή η γραφειοκρατία? Όχι. Εμείς ξεκινήσαμε την εταιρεία, ξεκινήσαμε τη νέου τύπου εταιρεία, η οποία παραδόξως σε ένα διάστημα κάποιων ημερών είχαμε έτοιμη την εταιρεία. Πόσες μέρες δηλαδή? Γύρω στις 10. Γύρω στις 10 Σε 10 μέρες. Ναι. Αυτό είναι είδηση. Πάνω κάτω. Τι λέτε τώρα, άρα ξέρετε πώς να κινηθείτε? Κάποια πράγματα. Τα προχωράνε. γρανάζια δεν σας μπλόκαραν? Πιστέψαμε, το πρόβλημα δεν είναι τα γρανάζια της χώρας. Αλλά. Όπως λέει και ο γκουρού του marketing στην Ελλάδα, ο καθηγητής κ. Αυλονίτης, το πρόβλημα είναι να έχεις τον πελάτη. Να βρεις τον πελάτη. Άρα, συγγνώμη, το πρόβλημα της γραφειοκρατίας φαίνεται μικροσκοπικό σε σχέση με τη δουλειά και το έργο που έχουμε να βρούμε. Για να βρεις να πουλήσεις. Να βρούμε τον πελάτη και όχι απλά να τον βρούμε, να τον κρατήσουμε. Και να τον πείσετε, το προϊόν δεν πρέπει απλά να μπει στο ράφι, πρέπει και να βγει από το ράφι. Σωστό. Όλη η προσπάθεια που κάνουμε μέσω των κοινωνικών δικτύων, μέσω τη σελίδα μας στο Facebook, /Demetra Pies. Το λέω αν δεν υπάρχει πρόβλημα. Δεν υπάρχει. Όλη αυτή η προσπάθεια που κάνουμε, που έχει κοινωνικό χαρακτήρα, βασιζόμαστε πολύ στο στόμα στο στόμα, στο word of mouth που λένε. Άρα φαντάζομαι, Αλέξανδρε, αν πας στη είναι το Νέα Υόρκη και πρόβλημα. δεις να περπατάνε Νεοϊορκέζοι με τις τυρόπιτες και τις φανακόπιτες στο χέρι τις δικές σας, τη χαρά που θα κάνεις. Θα ξετρελαθούμε νομίζω. Αλλά η αλήθεια είναι ότι και οι ίδιοι Αμερικανοί, οι φίλοι τουλάχιστον, όταν κάναμε κάποια τραπέζια στο σπίτι σαν φοιτητές, Τους άρεσε. ζητάγανε. Άρα ξέρετε τι κάνετε. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ να σας ευχηθώ καλή επιτυχία Ευχαριστούμε πολύ. μέσα από την καρδιά μου. Καταρχήν να πω ότι μόνο άμα έχεις πάθος και αυτή την τρέλα που βλέπω τώρα εγώ εσείς και έχετε, γυαλίζει το μάτι σου δηλαδή να κάνεις τη δουλειά, μόνο τότε το επιτυγχάνεις. Σίγουρα. Ακριβώς. Και πρέπει να ρισκάρεις. Και αυτό που συστήνω ανεπιφύλακτα είναι για τους νέους και τις νέες να μην φοβούνται να έχουν δημιουργικό άγχος, δημιουργικό ρίσκο, να παίρνουν ρίσκα. Αξίζει. Αν δεν το κάνεις τώρα, πότε θα το κάνεις. Καλά τα λέτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γιώργο και Ευχαριστούμε που Αλέξανδρε. καλέσατε. Καλή επιτυχία. Να είστε Ευχαριστούμε καλά. Οι φοιτητές λοιπόν που έκαναν τη σπανακόπιτα γνωστοί στους Αμερικανούς. Θα δούμε και θα κάνουμε και ρεπορτάζ μετά, θα μας στείλετε όταν πάει στην Αμερική οι γκριμάτσες των Αμερικανών ποιες θα είναι.